Από όλα τα ραντεβού που κάποιο μπορεί να κάνει στον οδοντίατρο, και πλέον γνωρίζουμε αρκετά καλά ότι το να πάει κάποιο στον οδοντίατρο δεν είναι το καλύτερο κομμάτι τη μέρα του. Από όλα λοιπόν αυτά τα ραντεβού, θα έλεγα ότι η πρόβα για όψη ρητίνη ίσω είναι το πιο ευχάριστο ραντεβού που μπορεί να έχει. Και αυτό είναι γιατί είναι ένα σύντομο ραντεβού, είναι περίπου 15 με 20 λεπτά, αντιστρεπτό τελείω, δεν περιέχει καμία δέσμευση από την πλευρά του ασθενού ή από την πλευρά του βιολογικού κόστου του ιδιού, δεν πειράζουν δηλαδή τα δόντια. Και στο διάστημα αυτό μπορούμε να κάνουμε μια πρόχειρη αναπαράσταση ενό καινούριου χαμόγελου. Και όταν τελειώσουμε, μπορεί κάποιο να πάει στο καθρέφτη, να δει τον εαυτό του για κάποια ώρα, να πάρει μερικέ φωτογραφίε με το κινητό του που το προτείνουμε, ώστε να μπορεί πάλι να τα δει σαν τρίτο το δικό του πρόσωπο και να μπορεί να κρατήσει το αποτέλεσμα σαν σημείο αναφορά όταν θα χρειαστεί να σκεφτεί αν τελικά αυτή η διαδικασία τον ικανοποιεί και αν αυτή η κατεύθυνση είναι για εκείνον ή όχι. Οπότε με την πρόβα για όψη ρητίνης σταματάει να γίνεται κουβέντα γι' αυτό, σταματάει να είναι λόγια και γίνεται πράξη και μπορεί κάποιο να δει τον εαυτό του αν είναι πιο ελκυστικό ή όχι, αν πραγματικά δείχνει πιο νεανικό, πιο φρέσκο, πιο υγιή. Οπότε είναι κάτι το οποίο το προτείνουμε αναπιφύλακτα σε όλου. Θα πρότεινα να συμβουλευτείτε τον οδοντίατρό σα και να το αναζητήσετε, αν έστω και λίγο αναρωτιέστε πώ θα ήταν το πρόσωπό σα με ένα λίγο βελτιωμένο χαμόγελο.